Λοιπόν, πάμε στους ηλικιωμένους, αν και ως alert δεν είναι η δικιά μας κατηγορία, ωστόσο αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ενίοτε μπορούμε να ενεργοποιηθούμε και σε ηλικιωμένους, γιατί πολλά στοιχεία αφορούν και ηλικιακές ομάδες που μπορούν να είναι στο missing alert, δηλαδή μέχρι και 60 χρονών. Λοιπόν, συχνά τώρα στους ηλικιωμένους, τα περισσότερα περιστατικά αφορούν ανθρώπους που πάσχουν από γεροντική άνοια ή νόσο του Αλτσχάιμερ. Οι άνθρωποι αυτοί γενικά η προσοχή τους αποσπάται από κάτι που τους κάνει εντύπωση και όταν κινούνται συνήθως κατευθύνονται προς περιοχές που σχετίζονται με το παρελθόν τους παρά με το παρόν. Στις περισσότερες περιπτώσεις η εξαφάνιση έχει να κάνει επειδή υπερβαίνουν τα προσωπικά όρια αντοχών, εξαντλούνται και συνήθως οδηγούνται σε καταστάσεις όπως π.χ. μια καρδιακή ανακοπή. Έχουμε περιπτώσεις που βαρύκων και κουφών ανθρώπων ή με προβλήματα στην όραση. Η άνοια τώρα σε διάφορες μορφές τους προκαλεί αστάθεια, απώλεια μνήμης, δυσκολία στην επικοινωνία, αφασία και τρέμουλο, με αποτέλεσμα να είναι ευάλωτοι και σε ατυχήματα. Και αρκετοί ακολουθούν φαρμακευτικές αγωγές και σε περίπτωση εξαφάνισης πολλές φορές δεν έχουν μαζί τους τα απαραίτητα φάρμακα για την επιβίωσή τους ή δεν μπορούν να αυτοεξυπηρετηθούν. Εδώ πέρα εντάξει, έχουμε κάποια στοιχεία της άνοιας, δεν θα μείνω γιατί έτσι κι αλλιώς τα γνωρίζετε εσείς. Κρατάμε μόνο στα λοιπά συμπτώματα της άνοιας που βλέπετε κάτω δεξιά, τον αποπροσανατολισμό ακόμα και σε γνωστές τοποθεσίες. Αυτό όπως βλέπουμε και από τα περιστατικά ηλικιωμένων που αγνοούνται, που εξαφανίζονται, συνήθως εντοπίζονται σε πολύ κοντινές αποστάσεις γιατί απλά δεν έχουν τη δυνατότητα λόγω αποπροσανατολισμού που είναι αποτέλεσμα της άνοιας, να βρουν το δρόμο για να επιστρέψουν στη βάση τους, στο σπίτι τους ίσως. Εδώ πέρα λοιπόν αυτός ο πίνακας αφορά άντρες με άνοια. Οι ηλικίες όμως που έχει μέσα αυτός ο πίνακας, οι περιπτώσεις, ξεκινούν από 41 και φτάνουν μέχρι 93 χρονών. Βλέπουμε ότι το 75% κινήθηκε με τα πόδια και στις περισσότερες περιπτώσεις, το 80% των περιπτώσεων, εντοπίστηκαν σε λιγότερο από 6 ώρες σε μια απόσταση που δεν ξεπερνά τα 4 χιλιόμετρα, δηλαδή σχετικά κοντινή απόσταση. Οι εξαιρέσεις έρχονται στο 22% σύνολο που κινήθηκαν είτε με κάποιο γιοταχή είτε με μέσο μαζικής μεταφοράς, που εννοείται ότι εκεί πέρα η απόσταση μεγαλώνει. Παρόλα αυτά όμως, βλέπουμε ότι ο εντοπισμός γίνεται μέσα στο πρώτο 24ωρο. Όλοι αυτοί είναι αυτοί που εντοπίζονται ζωντανοί, έτσι, να κάνω σε όλες τις περιπτώσεις που βλέπουμε εδώ πέρα. Δεν έχουμε δηλαδή καταγραφή εδώ, δεν έχω να σας δώσω καταγραφή από τις περιπτώσεις που εντοπίστηκαν αν δεν ήταν ζωντανοί. Ήταν λοιπόν οι άντρες, δεν θα μείνω εδώ. Το 70% απλά κυκλοφορήσε στους δρόμους των ηλικιωμένων με άνοια. Επαναλαμβάνω ότι βλέπουμε με άνοια. Λοιπόν, στις γυναίκες τώρα, και εδώ πέρα έχουμε ηλικίες από 35 μέχρι 95 χρονών, με το 79% να κυκλοφορούν με τα πόδια, πολύ μικρότερο το ποσοστό με γιοταχή, 16% με μέσα μαζικής μεταφοράς, και έχουμε πολύ μικρότερες αποστάσεις. Εδώ λοιπόν το 80% μας το δίνει στο πρώτο εξάωρο σε απόσταση λιγότερη από 3 χιλιόμετρα. Αλλά ακόμα και στα μέσα μαζικής μεταφοράς, σε σύγκριση με τον προηγούμενο πίνακα που είδαμε στους άντρες, οι γυναίκες δεν απομακρύνθηκαν τόσο πολύ. Γιατί τώρα το 80% το δίνει στα 36 χιλιόμετρα. 36 χιλιόμετρα μπορεί να φαίνεται πολύ, παρόλα αυτά δεν είναι πολύ. Δηλαδή για μια ηλικιωμένη που μπορεί να φύγει από τον Πειραιά και να μπει στον ηλεκτρικό και να εντοπιστεί στην Κηφισιά, τόσα είναι τα χιλιόμετρα. Ειδικά σε περιβάλλοντα όπως είναι το λικανοπαίδιο. Λοιπόν, 58% κατά διάρκεια που ήταν εξαφανισμένοι απλά κυκλοφορούσαν στους δρόμους οι γυναίκες με άνοια. Για ένα ποσοστό περίπου 8% δεν έχουμε πληροφορίες το πού μπορεί να ήταν, γιατί οι ίδιοι αυτές οι πληροφορίες προέρχονται από τους ίδιους. Λοιπόν, και προσπερνάμε αυτούς και πάμε στους απελπισμένους, που είναι μια πολύ μεγάλη κατηγορία, πολύ ιδιαίτερη κατηγορία, και μέσα εδώ πέρα έχουμε και την αυτοκτονικότητα, που τα στοιχεία δυστυχώς στην Ελλάδα συγκλονίζουν. Απελπισμένος λοιπόν.
Απελπισμένος είναι μια κατηγορία που εμείς την ονομάσαμε. Δηλαδή, εγώ επέλεξα, να βάλω τον όρο απελπισμένος. Στη διεθνή βιβλιογραφία είναι πολλές κατηγορίες που τώρα τις έχουμε ενώσει και βγαίνει αυτό. Αλλά τι σημαίνει βασικά απελπισμένος? Ποια κατηγορία ονομάζουμε, ποιους ανθρώπους θα μπορούσαμε να τους βάλουμε σε μια τέτοια κατηγορία? Που έχουν εξαφανιστεί, που αγνοούνται και θα πούμε ότι ανήκουν στην κατηγορία των απελπισμένων. Πώς το σκέφτεστε? Ή εσείς πότε ακούτε τη λέξη απελπισμένος? Άνθρωποι φαντάζομαι που μπορεί να αντιμετωπίσουν οικονομικά προβλήματα, που περνάνε δύσκολες καταστάσεις και δεν μπορούν να τις αντιμετωπίσουν. Λοιπόν, ωραία. Η απελπισία, το γνωρίζουμε, αρνητικό συναίσθημα, στο οποίο κυριαρχεί απόλυτη έλλειψη ελπίδας και πίστης ότι μια προβληματική κατάσταση μπορεί να βελτιωθεί ή ακόμα και να αλλάξει. Ως κατηγορία, λοιπόν, ο όρος απελπισμένος συνήθως αναφέρεται από τους συγγενείς, οικείους και φροντιστές του αγνοούμενου στην προσπάθειά τους να περιγράψουν τη συμπεριφορά του ατόμου κατά το πρόσφατο διάστημα πριν την εξαφάνιση. Δηλαδή, ρωτάμε από τη γραμμή, πείτε μας τι συνέβη το τελευταίο διάστημα, πώς ήτανε? Και η απάντηση έρχεται. Το τελευταίο διάστημα έδειχνε απελπισμένος. Δεν μας έλεγε τι τον απασχολούσε. Δεν μιλούσε σε κανέναν. Οπότε γενικότερα είναι μια περιγραφή που μας τη δίνουν. Και αυτή η περιγραφή από μόνη της φτιάχνει αυτή την κατηγορία. Εδώ λοιπόν χρειάζεται περαιτέρω διερεύνηση ώστε να διευκρινιστεί το αίτιο της εξαφάνισης, της φυγής. Γιατί εδώ πέρα έχουμε φυγή. Δώστε μου μισό λεπτάκι λίγο. Ωραία. Πολύ συχνά λοιπόν τώρα η φυγή τους, των απελπισμένων, είναι αποτέλεσμα της επιθυμίας τους για απομόνωση. Ψυχολογικοί λόγοι. Μπορεί να είναι αποτέλεσμα οικογενειακών, κοινωνικών, οικονομικών προβλημάτων, αλλά ακόμα και αποτέλεσμα χρήσης ουσιών ή και κατάθλιψης, βίωσης πένθους, χωρισμού κτλ. Έχουμε και περιπτώσεις φυγής ασθενών σε τελικό στάδιο, που αυτοί μπορεί να θα τους δούμε αργότερα, θα τους δούμε σε λίγο και στην αυτοκτονικότητα. Στην ίδια κατηγορία στους απελπισμένους έχουμε και παιδιά και εφήβους, που εδώ πέρα θα πρέπει να εξετάζονται περιπτώσεις κακοποίησης, σχολικού εκφοβισμού, όπως και το γενικότερο οικογενειακό, σχολικό και κοινωνικό περιβάλλον. Αυτό τι σημαίνει δηλαδή? Ότι ναι μεν εμείς ξεκινάμε και εξετάζουμε μια κατηγορία, όπως είδαμε πριν, έφηβος, 13 με 17, 13 με 18. Αν όμως από τις πληροφορίες που θα πάρουμε προκύψει ότι αυτό το παιδί είναι θύμα κακοποίησης, είναι θύμα σχολικού εκφοβισμού ή το γενικότερο οικογενειακό, σχολικό, κοινωνικό περιβάλλον είναι προβληματικό, μπορούμε για να φτιάξουμε το μοντέλο συμπεριφοράς, λοιπόν να πάρουμε στοιχεία και από αυτή την κατηγορία. Και βέβαια πάντα υπάρχει ανησυχία αυτοκτονικών τάσεων, οπότε και αυτό είναι κάτι το οποίο εμείς θα πρέπει να το ελέγχουμε, γιατί διαφορετικό μοντέλο θα παρουσιάσει ένας που έχει στο μυαλό του την αυτοκτονία, διαφορετικό μοντέλο ένας που απλά θέλει να μείνει μόνος του. Γενικά δεν απαντούν όταν οι διασώστες προσπαθούν να επικοινωνήσουν μαζί τους, ακόμα και φωνάζοντας το όνομά τους, γιατί βασικά αισθάνονται ότι αυτό είναι μια παραβίαση της ιδιωτικότητάς τους που θέλουν να το διαφυλάξουν εκείνη τη στιγμή. Τις περισσότερες φορές δεν απομακρύνονται από κατοικημένες περιοχές, είναι ικανοί να κάνουν μεγάλες αποστάσεις, αλλά σε κατοικημένες περιοχές, δηλαδή δεν θα πάρουν τα όρη και τα βουνά. Όταν κινούνται, επιλέγουν διαδρομές, όταν περπατάνε, θα λέγαμε, επιλέγουν διαδρομές που τους εξασφαλίζουν μια ηρεμία, μοναξιά, αλλά δεν επιδεινώνουν όμως τα όποια αισθήματα ανασφάλειας ή φόβου. Δηλαδή αυτό τι σημαίνει? Ότι θα πάνε να περπατήσουν σε μια παραλιακή οδό που μπορεί να μην έχει πολύ κόσμο, για να είναι δίπλα στη θάλασσα, να μείνουν με τον εαυτό τους κτλ. Δεν θα μπουν σε κάποιο στενό, δεν θα πάνε σε μια κακόφημη συνοικία, δεν θα μπουν σε βρώμικα στενά και δρόμους περίεργους. Δεν θέλουν να νιώσουν δηλαδή περισσότερο φόβο από αυτό που ίσως ή να δουν περισσότερα προβλήματα από αυτά που ήδη τους απασχολούν. Επιλέγουν να παραμείνουν σε τοποθεσίες που ξεχωρίζουν η μέρη με θέα και πάλι χωρίς πολυκοσμία, κοντά όμως σε αστικό περιβάλλον, και αν πιεστούν τώρα ίσως από τα συνεργεία διάσωσης που ψάχνουν να τους βρουν, μπορεί ακόμα και να γίνουν βίαιοι στην προσπάθεια να διαφυλάξουν την απομόνωσή τους.
Να πω κάτι τώρα, μια και τα λες αυτά και τα αναφέρεις. Ναι. Γιατί έχουμε μια εξαφάνιση ενήλικου πριν 9 ημέρες. Πρόσφυγα, 38 ετών, έφυγε από το σπίτι του αφού είχε προσπαθήσει να πνιγεί με το σεντόνι. Η γυναίκα του είπε να σηκωθεί να φύγει γιατί ήταν μπροστά το ανήλικο παιδί τους και έκτοτε αγνοείται. Πολλά Προσπάθησε οικονομικά να προβλήματα. αυτοκτονήσει με το σεντόνι. Να πνιγεί, ναι. Μάλιστα. Πολλά οικονομικά προβλήματα δεν στηρίζονται πια. Το πρόγραμμα που τους στήριζε δεν τους στηρίζει πια των προσφύγων. Μένανε σε ένα διαμέρισμα. Τώρα δεν μένουν πια, τους φιλοξενεί κάποιος. Έχουν βρει και τους φιλοξενεί σε ένα δωμάτιο. Δεν έχουν χρήματα. Έφυγε, άφησε κινητά σε αυτή την κατάσταση, άφησε τα πάντα και δεν έχει επικοινωνήσει έκτοτε. 9 μέρες πριν, Ναι. Αθηνά. Και... Αθήνα, Κυψέλη. Κυψέλη. Και Ευχαριστώ. εθνικότητα. Είναι Συριακής. Αφγανιστάν. Συγγνώμη. Αφγανός. Και πόσο καιρό ήταν στην Ελλάδα? Ήταν αρκετά χρόνια. Πρέπει να ήταν 1-2 χρόνια. Το έχουμε διευκρινίσει. Γιατί υπάρχει και ένα εμπόδιο στη γλώσσα. Μιλάει φαρσί. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα όταν η σύζυγος πήγε να δηλώσει την εξαφάνιση, το τμήμα δεν έγινε πολύ καλή συνεννόηση. Δεν κάνανε τίποτα βασικά από την ημέρα που το δήλωσε στις 19. Μας πήραν απλά χτες το βράδυ, γιατί αυτή πήγε και ξαναζητούσε να δει τι έχει γίνει με το σύζυγό της, γιατί δεν είχε κανένα νεότερο. Και έτσι μας κάλεσαν χτες το βράδυ. Και τώρα βάζουμε τη διερμηνέα μας. Ναι. Να μας πούν για ότι... να κάνουμε... Ναι. Οκ, κλασικά. Δηλαδή δεν της δώσαν σημασία. Ακριβώς. Και η γλώσσα είναι άλλο ένα εμπόδιο τώρα σε αυτά που αντιμετωπίζουμε. Η γλώσσα είναι πολύ σημαντικό εμπόδιο, βέβαια. Ναι. Οπότε εδώ πέρα θα βάλουμε τώρα μέσα το κομμάτι της αυτοκτονικότητας. Ήρθε και έδεσε και αυτό που μας είπε η Άγκη τώρα για αυτό το περιστατικό. Και θα το δούμε και τώρα να το γράφει και εδώ πέρα η παρουσίαση. Παράγοντες κινδύνου λοιπόν αυτοκτονικότητας. Πώς μπορούμε εμείς να οδηγηθούμε σε αυτό το συμπέρασμα ή να το κλειδώσουμε αυτό το συμπέρασμα ότι ο άνθρωπος θέλει να αυτοκτονήσει. Ιστορικό λοιπόν προηγούμενης απόπειρας αυτοκτονίας είναι ο καλύτερος προγνωστικός δείκτης επικινδυνότητας για μια πιθανή δεύτερη ή τρίτη απόπειρα. Άλλοι σημαντικοί παράγοντες λοιπόν κινδύνου για την εκδήλωση αυτοκτονικής συμπεριφοράς: να υπάρχει μια διάγνωση ψυχιατρικής διαταραχής ή κατάθλιψης, κλινικές άλλες εκδηλώσεις όπως είναι η αϊπνία, το έντονο άγχος, ακουστικές ψευδαισθήσεις προτεπτικού ή ενοχικού περιεχομένου, γνωσιακή ακαμψία, αδυναμία δηλαδή ανέβρεσης αναλλακτικών επιλογών κατά τη διαδικασία επίλυσης προβλημάτων με συνέπεια τη δημιουργία διεξόδων. Βασικά αυτό το πρώτο σε ποια λέξη καταλήγει? Στο απελπισμένος. Έτσι. Αυτό δεν μπορεί να προσαρμοστεί στις καταστάσεις. Άρα απελπισμένος. Απελπισμένος λοιπόν. Ψυχοπιεστικές άλλες καταστάσεις όπως θάνατος κοντινού προσώπου, χωρισμός, απόλυση, χρέη, ερωτική απογοήτευση, να νιώθει μηδέν, ανεπαρκή προσωπικά επιτεύγματα, σοβαρές λειτουργικές διαπροσωπικές σχέσεις είναι πιθανό να οδηγήσουν σε χαμηλή αυτοεκτίμηση και αισθήματα αναξιότητας, ενοχής και ντροπής. Σωματική νόσος, χρόνια, επώδυνη, ανίατη και ασθενής όπως είπαμε και πριν σε τελικό στάδιο. Έλλειψη υποστηρικτικού περιβάλλοντος. Έχουμε πολλές περιπτώσεις δηλαδή όπου άγαμοι, διαζευμένοι, χείροι ή κοινωνικά απομονωμένοι, αποστηρμένοι αυτοκτονούν συχνότερο. Και υπάρχει και το κληρονομικό ιστορικό αυτοκτονικής συμπεριφοράς. Να προσθέσω κάτι. Να προσθέσεις. Νομίζω ότι και οι θρησκευτικοί και πολιτισμικοί παράγοντες μπορούν να επιδράσουν σε αυτό. Πολύ σωστό. Πολύ σωστό. Κάτσε να το σημειώσω κιόλας. Όντως. Θρησκευτικοί και πολιτισμικοί παράγοντες. Thank you, Άγγι. 5 ευρώ. Μόνο? Περίμενε, δεν τελειώσαμε ακόμη. Θα κάνουμε σούμα στο τέλος. Οκ. Οικονομικά προβλήματα λοιπόν και αυτοκτονικότητα συνδέονται. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι πιέζονται ψυχολογικά, βιώνουν έντονο άγχος και σε πολλές περιπτώσεις οδηγούνται και σε αυξημένη χρήση αλκοόλ, ναρκωτικών ή ακόμα και τζόγου ως αποτέλεσμα. Εδώ πέρα έχουμε τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας που είχε προειδοποιήσει ότι η οικονομική κρίση και η ανασφάλεια που προκαλείται από την οικονομική κρίση μπορεί να οδηγήσει σε έξαρση του αριθμού αυτοκτονιών
και οι οποίες θα εμφανίζονται πιο συχνά σε άνεργους από ό,τι σε εργαζόμενους. Και μάλιστα σε μια έρευνα που είχε γίνει από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης, όπως βλέπετε εδώ πέρα, με στοιχεία από 26 χώρες και την Ελλάδα μέσα, από το 1970 έως και το 2007, δηλαδή πριν ξεκινήσει η οικονομική κρίση, έδειχνε ότι και μόνο μια απλή αύξηση της ανεργίας του 3% μπορεί να οδηγήσει κατευθείαν σε άνοδο 4% των αυτοκτονιών. Στην Ελλάδα, λοιπόν, έχουμε 33% αύξηση στους θανάτους από αυτοκτονίες κατά την περίοδο 2009-2015. Είμαστε μέσα στην κρίση. Σε σύγκριση με το μέσο όρο της δεκαετίας που προηγήθηκε. Από αυτό το ποσοστό, λοιπόν, το 1 τρίτο θα μπορούσε να αποδοθεί άμεσα στην ανεργία και το άλλο 1 τρίτο στις συνέπειες της οικονομικής ύφεσης. Σε ό,τι αφορά τους αριθμούς, συγκρίνοντας και με τα οικονομικά δεδομένα και τα δεδομένα των αυτοκτονιών, κατά την περίοδο 2000-2015, το 2000 ο αριθμός των αυτοκτονιών στην Ελλάδα ήταν 382, που αποδίδονται στην κρίση. Το 2015, 529, ενώ το 2014 ήταν το ρεκόρ με 565 αυτοκτονίες που αποδόθηκαν εκεί. Οπότε γενικά αν εμείς έχουμε ένα στοιχείο ότι εξαφανίστηκε ο τάδε ή η τάδε, ο οποίος συν της άλλης αντιμετωπίζει και πολύ έντονα οικονομικά προβλήματα, δεν θα πρέπει να αποκλείσουμε, ακόμα και αν υπάρχει ένας εφησυχασμός από το περιβάλλον του, δεν θα πρέπει να αποκλείσουμε ίσως και την αυτοκτονία. Προειδοποιητικά σημάδια εδώ πέρα υπολογίζεται, λέει, ότι το 50% των ατόμων που διαπράττουν απόπειρα αυτοκτονίας έχουν αποκαλύψει αυτές τις αυτοκαταστροφικές τους σκέψεις σε κάποιο γιατρό, οικογενειακό, φιλικό ή άλλο οικείο πρόσωπο κατά τον τελευταίο μήνα πριν την επιτέλεση αυτής της πράξης. Υπάρχουν λοιπόν πολλά προειδοποιητικά σημάδια που θα μπορούσαμε να παρατηρήσουμε ή να μας τα πούνε, να τα αντλήσουμε, δηλαδή αυτά να τα μάθουμε μέσα από τις ερωτήσεις που θα κάνουμε στο περιβάλλον, συμπληρώνοντας εμείς το αρχείο μας, για ένα άτομο που σκέφτεται, σχεδιάζει να αυτοκτονήσει. Νιώθει μόνος, μας λένε λοιπόν από το σπίτι του, μας λένε οι δικοί του. Νιώθει μόνος, ένιωθε ότι κανένας δεν τον θέλει, ότι κανένας δεν μπορεί να τον βοηθήσει. Ένιωθε το τελευταίο διάστημα ότι η ζωή του δεν έχει καμία αξία και έκανε συνεχώς απεσιόδοξες σκέψεις. Επιδίωκε την απομόνωση. Τις τελευταίες μέρες, τον τελευταίο περίοδο παρέμενε άυπνος, έδειχνε συνεχώς κουρασμένος. Εντάξει, πιο to the point εδώ πέρα, είχε αυτοτραυματιστεί, είχε ήδη αποπειραθεί να αυτοκτονήσει. Ακόμα και περιπτώσεις τώρα όπως, να μας πούν, το τελευταίο διάστημα τον είδαμε να συμπεριφέρεται υπερβολικά θετικά σε σχέση με όπως τον είχαμε συνηθίσει. Δηλαδή ξεκίνησε να τακτοποιεί προσωπικές και οικογενειακές εκκρεμότητες, προσπαθούσε να μείνει περισσότερο χρόνο με τη σύζυγο, με τα παιδιά, με κοντινούς του ανθρώπους. Και επίσης άτομα που εκδηλώναν έντονα συμπτώματα κατάθλιψης. Όλα αυτά λοιπόν είναι στοιχεία, προειδοποιητικά σημάδια που μπορούν να μας οδηγήσουν στο συμπέρασμα ότι να μην αποκλείσουμε το ενδεχόμενο να θέλει ο άνθρωπος να αυτοκτονήσει. Επίσης μπορεί να μας πούνε ότι είχαμε απειλές για αυτοβλαπτική συμπεριφορά, να έχει κάνει συζήτηση περί θανάτου ή αυτοκτονίας ή ακόμα και να βρεθούν σημειώσεις, να έχει γίνει σχετικά έρευνα στο διαδίκτυο, κάτι που μπορεί να φανεί από τους υπολογιστές του σπιτιού, έκφραση συναισθημάτων απελπισίας, οργής, θυμού, εκδίκησης, να είχε ξεκινήσει κατάχρηση αλκοόλ ή άλλων ουσιών, το αντίθετο από αυτό που είπαμε πριν, δηλαδή αντί να θέλει να κερδίσει χρόνο με οικογένεια και φίλους, του πέρα να επιδιώκει την απομόνωση ή απόστρεψη από οικογένεια και φίλους. Συμπεριφορές όπως ξεκινάω ξαφνικά και χαρίζω προσωπικά αντικείμενα ή περιουσιακά στοιχεία σε οικεία πρόσωπα, ή ακόμα και να έχουμε την πληροφορία ότι έχει προβεί σε αγορά αντικειμένων ή ουσιών που δυνητικά θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν σαν μέσα απόπειρας αυτοκτονίας. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που έχουν στο μυαλό τους αυτή την πράξη, τις περισσότερες φορές και εδώ πέρα παραμένουν κοντά σε κατοικημένες περιοχές, και αυτοί πάλι, όπως γενικότερα οι απελπισμένοι, όταν κινούνται επιλέγουν διαδρομές που τους εξασφαλίζουν αυτή την ηρεμία και τη μοναξιά, αλλά όχι φοβιστικές διαδρομές. Είναι ικανοί να περπατήσουν για πολλές ώρες και να διανύσουν μεγάλες αποστάσεις και να καταλήξουν στο τέλος σε μέρη που ξεχωρίζουν ή
χωρίς πολυκοσμία και σε τοποθεσίες. Αν έχουν κινηθεί με όχημα τώρα, όπως και σε κάθε περίπτωση του αγνοωμένων που έχουν κινηθεί με όχημα, εννοείται χρειαζόμαστε αναλυτική περιγραφή του οχήματος και οι έρευνες και της ομάδας της δικιάς μας, αλλά και των αρχών, θα πρέπει να εστιαστούν στον εντοπισμό του οχήματος και όχι του ανθρώπου. Είναι πολύ πιο εύκολο να εντοπίσει ένα όχημα παρά έναν άνθρωπο. Αν πιεστούν και αυτοί μπορούν να γίνουν βίαιοι στην προσπάθεια να διαφυλάξουν την απομόνωσή τους ή η πίεση αυτή να τους οδηγήσει σε άμεση απόπειρα αυτοκτονίας, άτομα τώρα που στο παρελθόν προσπάθησαν να αυτοκτονήσουν, πολύ πιθανόν να επιλέξουν και πάλι την ίδια περιοχή σημείο. Οπότε είναι μια πολύ καλή ερώτηση να κάνουμε αν έχουμε την πληροφορία ότι έχει προηγηθεί μια άλλη απόπειρα αυτοκτονίας, πού την έκανε, πώς την έκανε, τι χρησιμοποίησε, πού πήγε. Και βέβαια από τις ομάδες έρευνας επιβάλλεται έρευνα σε γνωστά hot spots αυτοκτονίας. Τι σημαίνει γνωστά hot spots αυτοκτονίας? Πώς το αντιλαμβάνεστε? Σημεία τα οποία ενδείκνυται στο να δώσει κάποιος τέλος στη ζωή του, όπως είναι απόκρυπνα σημεία κοντά στο σπίτι. Ναι, δηλαδή φαντάσου τώρα, Άγγι, συναντιόμαστε, ας πούμε, κυκλοφορείς εσύ κάπου στην Αθήνα, ξέρω εγώ, δηλαδή ποια περιοχή μένεις? Ήλιον. Κυκλοφορείς λοιπόν στο Ήλιον και έρχεται ένας άγνωστος και σε πλησιάζει. Και σου λέει: κοπελιά, να σε ρωτήσω κάτι εδώ πέρα στο Ήλιον, αν θέλει κάποιος να αυτοκτονήσει, πού μπορεί να πάει? Ναι, Σε μια τέτοια υποτιθέμενη ερώτηση, λοιπόν, δεν αυτοκτονείται. Μπορεί να πάει να πνιγεί κάπου. Ναι, Λοιπόν, θα τον έστελνε στο πάρκο Τρίτης να πνιγεί, αν θέλει να πέσει εκεί στις γούρνες. Θα τον έστελνε. Ωραία. Οπότε, ναι, σε μια τέτοια υποτιθέμενη ερώτηση, λοιπόν, ναι, πού θα μπορούσε να πάει? Σε μια πεζογέφυρα, στον ηλεκτρικό, στη θάλασσα, να πέσει από ύψος. Και ανάλογα τώρα αν είναι άντρας ή γυναίκα, θα δούμε παρακάτω, επιλέγουν και διαφορετικούς τρόπους αυτοκτονίας. Οι γυναίκες θα δούμε ότι επιλέγουν λίγο πιο ανώδυνους τρόπους αυτοκτονίας. Οι άντρες είναι λίγο πιο extreme. Δραματική, θα έλεγα. Δραματική. Ναι. Δηλαδή, αν το κάνεις, κάν το ήσυχα. Πρέπει να σε δούνε όλοι. Σωστό. Είναι μια ιδιωτική πράξη και αυτή. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε εδώ πέρα τώρα τα στοιχεία. Εδώ πέρα έχουμε άντρες που εντοπίστηκαν ζωντανοί. Παρόλο που είχαν στο μυαλό τους την αυτοκτονία, τους προλάβανε, εντοπίστηκαν ζωντανοί και οι ηλικίες είναι από 8 ως 85 ετών. Εντάξει, εννοείται το μεγαλύτερο ποσοστό τώρα εδώ πέρα είναι άνθρωποι άνω των 30. Αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που κάποιο παιδάκι από 8 ετών μπορεί να άφησε σημείωμα «φεύγω, πάω να πεθάνω». Το 48% λοιπόν κινήθηκε με τα πόδια και στο μεγαλύτερο ποσοστό εντοπίστηκαν μέσα στις πρώτες 24 ώρες σε απόσταση μικρότερη των 5 χιλιόμετρων από το σπίτι τους. Όσοι πήραν τώρα μέσο ή γιοταχή, εννοείται η απόσταση πάρα πολύ μεγάλη, αλλά και εδώ πέρα έχουμε στο 80% να εντοπίζονται κοντά στο πρώτο 24ωρο και οριακά στα μέσα του δεύτερου στις 36 ώρες. Στο μεγαλύτερο ποσοστό εννοείται ήταν μόνοι τους. Έτσι. Ένα 11% όμως δεν είχε πάει να αυτοκτονήσει, αλλά ήταν μαζί με φίλους, ένα 15% θα λέγαμε, σχεδόν 20% ήταν μαζί με φίλους, συγγενείς ή άλλους γνωστούς. Από όλα αυτά τα περιστατικά τώρα, το 33% είχε ξανακάνει απόπειρα αυτοκτονίας. Οπότε ήταν και αυτό που μας οδήγησε στο συμπέρασμα ότι και αυτή τη φορά θα θέλανε να αυτοκτονήσουν. Και πώς προήλθαν οι πληροφορίες? Το 55% το είπε, θέλω να αυτοκτονήσω. Το 17%, το 35% περίπου το έγραψε με κάποιο τρόπο. Το 6% είχε κάνει κάποια σχετική πράξη. Και ένα 5% μέσω social media ή email, δηλαδή μια ανάρτηση ας πούμε στο Facebook που προδιαθέτει κάποιον ή μπορεί να είναι ξεκάθαρη. Σας αποχαιρετώ, γεια σας, η ζωή δεν αξίζει, φεύγω, σας αγαπάω όλους, ή κάτι σχετικό που θα μπορούσε να μας κινήσει τις υποψίες ότι αυτός ο άνθρωπος πολύ πιθανό να θέλει να αυτοκτονήσει, να σχεδιάζει να αυτοκτονήσει. Άντρες που εντοπίστηκαν νεκροί. Κοιτάξτε τώρα τι έχουμε εδώ πέρα. Το μεγαλύτερο ποσοστό των αντρών που κινήθηκαν με γιοταχή, που έχουμε ένα 23% εδώ πέρα, λοιπόν, εντοπίστηκαν νεκροί σε απόσταση το πολύ μέχρι 500 μέτρα από το όχημά τους. Οπότε, ένας που έχει φύγει να αυτοκτονήσει και έχει πάρει το αυτοκίνητό του, αν εμείς εντοπίσουμε το αυτοκίνητο, στο μεγαλύτερο ποσοστό των περιπτώσεων το πτώμα αυτού του ανθρώπου
θα εντοπιστεί σε μια ακτίνα 500 μέτρων από το αυτοκίνητο. Λοιπόν, οι άντρες τώρα. 18 έως 82 χρονών περιπτώσεων που εντοπίστηκαν νεκροί. Δηλαδή κατάφεραν και αυτοκτόνησαν. Το 34% λέει κρεμάστηκε, το 33% πνίγηκε, 13% πήδηξα από ύψος, μια πεζογέφυρα για παράδειγμα, το 2% έπεσε στις γραμμές του τρένου ή μπορεί να αυτοπυροβολήθηκε ή να πήρε υπερβολική δόση. Οπότε βλέπουμε ότι κρέμασμα, πνιγμός και πέφτω από ύψος, που γενικά έτσι είναι πιο βίαιοι τρόποι αυτοκτονίας, κυριαρχούν εδώ πέρα στους άντρες. Στις γυναίκες τώρα, σε αυτές που εντοπίστηκαν ζωντανές, το 51% κινήθηκε με τα πόδια. Έχουμε πολύ μικρότερη απόσταση από τους άντρες, δηλαδή δεν απομακρύνθηκαν. Έτσι, το 80% λέει εντοπίστηκε σε μια απόσταση μέχρι 3, ούτε καν στα 3 χιλιόμετρα. Λοιπόν, και γυναίκες που εντοπίστηκαν νεκρές, και εδώ πέρα όσες πήραν αυτοκίνητο εντοπίστηκαν σε μια απόσταση μέχρι 500 μέτρα, που είναι μεγάλο ποσοστό, είναι 32% όσων πήραν αυτοκίνητο. Όσες τώρα εντοπίστηκαν νεκρές και κινήθηκαν με τα πόδια, μπορεί να μην κινήθηκαν και καθόλου. Δηλαδή εδώ πέρα που λέει ότι το 40% εντοπίστηκε σε απόσταση 600 μέτρων, είναι μέχρι 600 μέτρα, που σημαίνει ότι μπορεί να ήταν απλά και μέσα στο σπίτι τους ή πολύ κοντά στο σπίτι τους. Και γενικότερα βλέπουμε ότι το maximum είναι στα 2 χιλιόμετρα. Από τις γυναίκες που κινήθηκαν με τα πόδια. Λοιπόν, οι τρόποι που διάλεξαν όμως οι γυναίκες να αυτοκτονήσουν διαφέρουν. Εδώ πέρα έχουμε 21% υπερβολική δόση, χάπια δηλαδή, 16% πνίγηκαν, 11% κρεμάστηκαν και είναι οι εξαιρέσεις που επέλεξαν να πέσουν πάνω σε ένα αυτοκίνητο ή να πέσουν στις γραμμές του τρένου ή να πέσουν από ύψος. Κάτι το οποίο στους άντρες το είδαμε με μεγάλα ποσοστά. Οπότε αυτό μας οδηγεί αυτόματα, ο χρόνος που έχουμε βέβαια είναι ο χρόνος από το φεύγω, πάω να αυτοκτονήσω, να τον προλάβουμε πριν να αυτοκτονήσει. Μας οδηγεί στο να επιλέξουμε και συγκεκριμένα hot spots αυτοκτονίας, αν πρόκειται για άντρα ή αν πρόκειται για γυναίκα. Ερωτησούλες έχουμε? Όχι, προχωράμε. Άτομα λοιπόν τώρα πάμε να δούμε που αγνοούνται με αναπτυξιακές διαταραχές και σύνδρομα. Forrest Gump στη φωτογραφία. Γιατί θυμάστε τι έλεγε εδώ πέρα? Η ζωή λέει είναι κουτί με σοκολατάκια. Με διάφορες γεύσεις. Ποτέ δεν ξέρεις τι γεύση θα σου τύχει. Επίσης, το γνωστό είναι το Run Forest. Και το Run Forest Run. Run Forest Run. Forest. Πολύ σωστά. Λοιπόν, ξεκινάμε με αυτισμό. Δεν θα μείνω τώρα στο τι είναι ο αυτισμός, στο τι είναι όλα αυτά τα ξέρετε εσείς, οπότε δεν χρειάζεται να μείνω εδώ πέρα. Θα πάμε λίγο πιο πολύ στα στοιχεία, εκτός αν θέλετε να το... Αλλά δεν υπάρχει και λόγος να το συζητήσουμε. Γενικά εδώ πέρα κρατάμε αυτό που μας αφορά σε αυτιστικά άτομα που θα εξαφανιστούν, ότι έχουν επαναλαμβανόμενες και στερεότυπες συμπεριφορές. Αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ στο πεδίο. Λοιπόν, για να βγάλουμε ένα σχέδιο το πώς μπορεί να κινείται αυτό το άτομο και ποιοι είναι οι λόγοι ίσως που αγνοείται, που εξαφανίστηκε. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε σύνδεση, άσχετα με την ηλικία που έχει το αυτιστικό άτομο που εξαφανίστηκε, συνδέουμε και παίρνουμε χαρακτηριστικά και από τους πίνακες που είδαμε της ηλικιακής ομάδας 9 έως 11 ετών. Μερικές φορές γράφει εδώ πέρα, λέει, η σύγχυση ή η αναστάτωση μπορεί να προκαλέσουν έντονα διαταρακτικές συμπεριφορές, όπως ξεσπάσματα οργής. Αυτό είναι που μπορεί να οδηγήσει ένα αυτιστικό άτομο στο να ανοίξει μια πόρτα και απλά να αρχίσει να περπατάει. Με αποτέλεσμα τελικά να αποπροσανατολιστεί, να χαθεί και να κηρυχθεί εξαφανισμένος αγνοούμενος. Κρατάμε επίσης ότι δεν έχουν σωματικούς περιορισμούς ή άλλα προβλήματα υγείας, όμως δεν θα κάνουν προσπάθειες ώστε να βοηθήσουν τον εαυτό τους για να επιβιώσουν. Δηλαδή, ένα αυτιστικό άτομο οποιασδήποτε ηλικίας που μπορεί να μείνει το βράδυ έξω και κάνει κρύο. Ένας άλλος άνθρωπος θα σκεφτόταν ίσως να
μπει σε μια γωνία, να προστατευτεί, να τρίψει τα χέρια του, να ζεσταθεί, να ρίξει κάτι απάνω του, ένα αυτιστικό άτομο δεν θα το, πολύ πιθανό να μην το κάνει αυτό, οπότε και να καταλήξει τελικά από υποθερμία. Τα σημεία ενδιαφέροντος τώρα, που μπορεί να προσελκύσουν ένα άτομο με αυτισμό, κατά το χρόνο που παραμένει εξαφανισμένο, περιλαμβάνουν τοποθεσίες κοντά στο νερό, πολυσύχνα στους δρόμους, οδούς ταχείας κυκλοφορίας, δηλαδή δεν είναι σπάνιο, δεν είναι περίεργο να δούμε ένα τέτοιο άτομο απλά να προχωράει στη μέση της Αττικής οδού. Σιδηροδρομικές γραμμές, πάρκα, αλλά όπου και αν βρεθούν αυτοί οι άνθρωποι, μπορούν να παρουσιάσουν εύκολη περιέργεια από ήχο, φώτα, κόσμο, μυρωδιές που θα τους οδηγήσει στο να θελήσουν να απομακρυνθούν να φύγουν πολύ πιο μακριά από αυτές τις περιοχές. Οπότε έχουμε πολύ μεγάλες αποστάσεις εδώ. Είναι ικανοί λοιπόν να περπατήσουν για μεγάλο χρονικό διάστημα, να διανύσουν πολύ μεγάλες αποστάσεις με τα πόδια, προκειμένου να απαλλαχτούν από ίσως το συναίσθημα του θυμού που νιώθουν εκείνη τη στιγμή. Αν μπορούμε να το ονομάσουμε έτσι. Σε αρκετές περιπτώσεις μπορούν επίσης να παραμείνουν, να περιπλανιόνται πολλές μέρες στην ίδια τοποθεσία. Συνήθως κάνουν κυκλικές διαδρομές, δηλαδή δεν επιλέγουν, ακολουθούν μία διαδρομή και κάνουν ένα κύκλο. Μπορεί να είναι 10 οικοδομικά τετράγωνα που τα περπατάνε συνεχώς γύρω, χωρίς να μπαίνουν σε στενά. Λέμε λοιπόν, περιπλανιόνται πολλές μέρες στην ίδια τοποθεσία, μπορεί να προτιμήσουν οικία μέρη και συνήθως και αυτοί δεν απαντούν όταν τους φωνάζουμε με το όνομά τους. Μπορεί να αντιδράσουν βία, αν αντιδράσουν βία δεν θα είναι ηθελημένο και πολύ συχνά δυστυχώς δέχονται εκφοβισμό ή έντονα πειράγματα από παιδιά ή ενήλικες και αυτό τους οδηγεί στο να συνεχίζουν τη φυγή τους. Ακόμα και αν έχουν καταλήξει, έχουν σταματήσει κάπου, μπορεί να έχουμε μια νέα φυγή προκειμένου να ξεφύγουν από αυτή την κατάσταση. Βλέπουμε λοιπόν εδώ τώρα άντρες 4-50 ετών είναι ο πίνακας με αυτισμό. Το 77% κινήθηκε με τα πόδια, μεγαλύτερο ποσοστό δηλαδή. Και βλέπουμε ότι σε ένα ποσοστό 80% εντοπίστηκαν μέσα σε 11 ώρες σε μια απόσταση μέχρι 4,5 χιλιόμετρα. Γενικά έχουμε μέχρι 15 χιλιόμετρα. Είναι μεγάλη απόσταση, πολύ μεγάλη απόσταση για αστικό περιβάλλον, αλλά όσο πιο γρήγορα κινητοποιηθούν οι αρχές, τόσο πιο εύκολος είναι ο εντοπισμός, λόγω του ότι συνήθως επιλέγουν έτσι να περιπλανιόνται άσκοπα από προσανατολισμένοι και αν τους πιάσουμε, ας μου επιτραπεί η έκφραση, στις 3-4 πρώτες ώρες, 5 πρώτες ώρες, η ακτίνα είναι σχετικά μικρή. Μπορούμε να πετύχουμε δηλαδή μια μικρή ακτίνα μέχρι 2-2,5 χιλιόμετρα. Μετά αρχίζει και ξεφεύγει. Λοιπόν, τώρα, αξίζει εδώ πέρα να κρατήσετε, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία στην συλλογή πληροφοριών που κάνουμε από την γραμμή, ότι από όλες τις περιπτώσεις ανδρών με αυτισμό που κάποια στιγμή εξαφανίστηκαν, το 33% είχε ταυτόχρονα και δέπη, που έχει πολύ μεγάλη σημασία. Το μεγαλύτερο περιστατικό λοιπόν εδώ πέρα τώρα ήταν μόνοι τους. Στις γυναίκες έχουμε παρόμοιο πίνακα, με πολύ μικρότερη όμως απόσταση. Βλέπουμε εδώ ότι το 80% δεν ξεφεύγει από τα 2 χιλιόμετρα, λοιπόν, αλλά γενικά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, δηλαδή το 60% είναι πολύ μεγάλο ποσοστό, είναι κάτω από 1 χιλιόμετρο απόσταση από το PLS. Από το τελευταίο σημείο δηλαδή που κάποιος είχε δει αυτή τη γυναίκα μέσα σε αυτή την ηλικιακή ομάδα που βλέπουμε εδώ. Η ηλικιακή ομάδα που βλέπετε, ο πίνακας αφορά 3 έως 36 ετών, αλλά το 77% είναι περιστατικά κάτω των 18. Είναι περισσότερο παιδιά. Το ίδιο ήταν και στον προηγούμενο πίνακα με τους άντρες. Το μεγαλύτερο ποσοστό αυτιστικών ατόμων που εξαφανίζονται είναι κάτω των 18 ετών. Και εδώ πέρα έχουμε ένα 43% που ταυτόχρονα έχουμε και δέπη. Asperger, παρόμοια κατάσταση. Δεν θα μείνουμε τώρα στο τι είναι το Asperger, τα ξέρετε αυτά. Αυτά περισσότερο έτσι επειδή την ίδιες διαφάνειες χρησιμοποιώ, όπως σας είπα, και στην εκπαίδευση των εθελοντών της ομάδας και δεν έχουν αυτές τις γνώσεις, οπότε μένουμε λίγο για να καταλάβουν και τι είναι αυτά τα σύνδρομα.
Οπότε μιλάμε και αυτά. Εδώ πέρα δεν χρειάζεται να κερδίσουμε και λίγο χρόνο. Λοιπόν, πού πρέπει να μείνουμε εδώ για σας? Εδώ πέρα. Επειδή λοιπόν τα άτομα με σύνδρομο Asperger, λόγω της δυσκολίας τους με την κοινωνική φαντασία, μπορεί να φανταστούν ένα εναλλακτικό αποτέλεσμα σε καταστάσεις και δυσκολεύονται να προβλέψουν τι μπορεί να συμβεί στην πραγματικότητα, σε όλες τις ηλικίες παίζουμε εδώ, αυτό θα μπορούσε να σημαίνει ότι σε μια περίπτωση έρευνας ενός τέτοιου ατόμου δεν θα πρέπει να αποκλείσουμε μονοπάτια, δρόμους ή και δύσβατες περιοχές και μέρη που κάποιος μπορεί κανονικά να μην ακολουθήσει. Δηλαδή, πολλές φορές ακούω κι εγώ από τους εθελοντές ή και από υπηρεσίες, εντάξει, εκεί δεν χρειάζεται να ψάξουμε, γιατί, κοίτα, δεν χωράει να περάσει άνθρωπος από εκεί πέρα μέσα. Δεν έχει κάποιος λόγο να πάει εκεί. Αν έχουμε ένα άτομο με σύνδρομο Asperger, δεν θα πρέπει να μπούμε σε μια τέτοια διαδικασία. Δηλαδή, με τη δικιά μας τη λογική να αποκλείσουμε περιοχές και να πούμε, έλα, δεν χρειάζεται να πάμε να ψάξουμε εκεί. Γιατί σε καμία περίπτωση δεν θα πάει άνθρωπος εκεί πέρα να πάει. Όχι. Ένα άτομο με σύνδρομο Asperger μπορεί και να πάει. Και εδώ πέρα και σε αυτή την περίπτωση, αν και συνήθως οι οικοί του αγνοούμενου μας έχουν διαβεβαιώσει ότι έχουν ελέγξει όλους τους χώρους του σπιτιού, ωστόσο καλό είναι να τους πούμε να προβούν σε έναν πιο εξονυχιστικό έλεγχο, ακόμα και κρυφών σημείων, ακόμα και μέσα στην ντουλάπες ή κάτω από τα κρεβάτια, διότι σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό τέτοια άτομα καταφεύγουν σε αυτά τα σημεία και παραμένουν κρυμμένα εκεί. Έχουμε στον πίνακα 86% άντρες, 14% γυναίκες. Η ηλικιακή ομάδα του πίνακα είναι 10 χρονών μέχρι 58, αλλά το 72% αφορά περιπτώσεις κάτω των 18, δηλαδή παιδιά. Και βλέπουμε γενικά ότι η απόσταση δεν είναι πολύ μεγάλη. Ο εντοπισμός γίνεται κοντά στο πρώτο 24ωρο, κοντά στο πρώτο 12ωρο θα λέγαμε στις περισσότερες περιπτώσεις, και σε μια απόσταση που δεν ξεπερνά τα 3,5 χιλιόμετρα. Δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει, αλλά ό,τι κατηγορίες έχουμε δει μέχρι σήμερα, που αναφέρονται βέβαια σε περιπτώσεις που η διαδικασία ξεκινά άμεσα. Έτσι, δηλαδή, η δήλωση εξαφάνιση γίνεται άμεσα και οι αρχές, οι υπηρεσίες που θα ασχοληθούν με την έρευνα θα ξεκινήσουν όσο πιο γρήγορα γίνεται. Όταν λοιπόν ισχύουν αυτά, βλέπουμε ότι η απόσταση συνήθως είναι εκεί. Είμαστε στο πρώτο 24ωρο, εντοπισμός μέσα στο πρώτο 24ωρο και σε μια απόσταση που σπάνια θα ξεπεράσει τα 3, 4 ή και 5 χιλιόμετρα. Δυστυχώς στην Ελλάδα βέβαια το βλέπουμε και στη γραμμή το βλέπετε καθημερινά. Έχουμε πολλές καθυστερήσεις που μπορεί να είναι είτε από το περιβάλλον του αγνοούμενου είτε και από τις ίδιες τις υπηρεσίες. Δυστυχώς έχουμε και τις περιπτώσεις που ανοίγουμε την τηλεόραση και βλέπουμε ότι αγνοούμενος 4 μέρες. Και το ξέρει όλος ο κόσμος, όλα τα κανάλια, και σε εμάς δεν έχει έρθει ακόμα τίποτα. Λοιπόν, και πάμε και ΔΕΠΗ. Και εδώ πέρα είναι μια ιδιαίτερη κατάσταση. Λοιπόν, δεν θα μείνουμε στους τύπους ΔΕΠΗ, τα ξέρετε. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα εντάξει, περισσότερο ειδικές για την ομάδα. Αυτό που λέμε δηλαδή και στη Δημοτική Αστυνομία και σε όλους τους φορείς που εκπαιδεύουμε και στους δικούς μας εθελοντές. Αν και όταν εντοπίσουμε τον αγνοούμενο, είναι σημαντικό να του μιλήσουμε καθαρά και συνοπτικά για να καταλάβουμε ότι κατανοεί την κατάσταση. Οι οδηγίες που θα πρέπει να του δώσουμε θα είναι σύντομες και συγκεκριμένες. Χρειάζονται δεξιότητες επικοινωνίας προκειμένου να τους κρατήσουμε ήρεμους. Γενικά αυτά τα άτομα, επειδή έχουν μειωμένη την αίσθηση κινδύνου, μπορεί να οδηγηθούν σε επικίνδυνες πράξεις. Επειδή τείνουν να είναι παρορμητικά, πολλές φορές μπορεί να βρεθούν σε απρόβλεπτα μέρη, οπότε και εδώ πέρα συμπεριλαμβάνουμε στον σχεδιασμό της έρευνας και μέρη που συνήθως δεν λαμβάνονται υπόψη. Αυτό δηλαδή που ένας άλλος άνθρωπος θα έλεγε, θα σκεφτόταν με τη λογική και θα έλεγε εντάξει, εκεί πέρα δεν χρειάζεται να πάμε να ψάξουμε, πρέπει όμως να πάμε. Άτομα με ΔΕΠΗ τώρα βρέθηκαν σε πολλές περιπτώσεις να κρύβονται στα σπίτια τους ή στα σπίτια συγγενών και σημαντικό ποσοστό τώρα ατόμων με ΔΕΠΗ, ειδικά ανηλίκων, εντοπίστηκαν μαζί με άτομα που δεν εγκρίνει η οικογένειά τους. Εδώ λοιπόν βγαίνει μια πολύ έξυπνη ερώτηση. Συνήθως ο Γιωργάκης πού πηγαίνει, πού κινείται ο Γιώργος όταν βγαίνει από το σπίτι, μετά το σχολείο ας πούμε, πού πηγαίνει. Πηγαίνει με τους φίλους του, πηγαίνει στο γυμναστήριο, πηγαίνει εκεί πέρα που κάνει δημιουργική απασχόληση.
Πουθενά αλλού εσείς έχετε εντοπίσει, ας πούμε, κάπου που δεν συμφωνείτε εσείς να πάει. Ναι, κάνει και με κάτι, θέλει να κάνει παρέα με κάτι αλήτες εκεί πέρα στην πλατεία, αλλά του το έχω απαγορέψει. Οπ. Σημαντική. Ποια πλατεία είναι αυτή? Ποιοι είναι αυτοί που δεν θέλετε, δεν εγκρίνετε να κάνει παρέα μαζί τους? Είναι ο τάδε, ο τάδε και ο τάδε. Πολύ σημαντική λοιπόν ερώτηση αυτή, λοιπόν, για να έχουμε κάποια δεδομένα πού ακριβώς μπορούμε να, πάμε, να προσθέσουμε και άλλα σημεία και άλλες περιοχές στην έρευνά μας λίγο πιο στοχευμένα σε σχέση με το μοντέλο συμπεριφοράς που εμείς φανταζόμαστε ότι μπορεί να εκδηλώσει αυτό το άτομο. Κυρία, να πω κάτι. Να πεις, παιδί μου, ναι. Ευχαριστώ. Όσον αφορά στη ΔΕΠΗ, μάλλον αναφερόμαστε σε ανήλικα άτομα, καθώς τα ενήλικα, μιλάμε για ανήλικα, σωστά? Ή Μιλάμε για όλα όλες μαζί? τις ηλικίες, Ωραία. μιλάμε για όλες τις ηλικίες, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό είναι ανήλικοι. Ναι, γιατί συνήθως η ΔΕΠΗ στην ενήλικη ηλικία δεν υφίσταται πλέον, παρέρχεται και γίνεται κάτι άλλο. Η διαταραχή δηλαδή αυτή Ναι. είναι της παιδικής και εφηβικής ηλικίας. Μετά δεν χαρακτηρίζει τα άτομα. Γίνονται αντικοινωνικά μετά όμως. Μετά έχουμε Μπορεί. τα αντικοινωνικά. Ναι. Πολύ Αντικοινωνική ωραία. διαταραχή της προσωπικότητας. Ελπίζω να περάσω αυτή την εξέταση, γιατί είναι πολύ Θα σημαντικό για μένα. Ναι, ευχαριστώ. θα περάσεις. Θα σου δώσουμε καλό βαθμό. Σας ευχαριστώ, Έχουμε κύριε λοιπόν και εδώ Κωνσταντίνου. πέρα στο μεγαλύτερο ποσοστό, κοντά στο 80% ότι κινήθηκαν με τα πόδια, και εδώ πάλι, για άλλη μια φορά, βλέπουμε ότι έχουμε εντοπισμό συνήθως μέσα στο πρώτο 24ωρο και πάλι η απόσταση στη σπάνια θα ξεπεράσει τα 5 χιλιόμετρα. Το 35% εντοπίζονται ενώ γύριζαν στο σπίτι μετά από κάποια δράση που είχαν κάνει, και το 23% γενικότερα εντοπίζεται στην γειτονιά. Τα ίδια λέμε και εδώ πέρα. Στα 50%, 49% ήταν μαζί με φίλους, 26% μόνοι τους. Λοιπόν, και έχουμε και ένα σύνολο που είναι κοντά στο 10-11% που μπορεί να ήταν με άλλους συγγενείς ή με κάποια σχέση. Το ίδιο και στις γυναίκες, λίγο μικρότερες οι αποστάσεις. Πάμε νοητική στέρηση. Το γνωρίζετε και αυτό, αναφερόμαστε σε μια παθολογική κατάσταση, όπου η νοητική ικανότητα χαρακτηρίζεται ως χαμηλότερη από το μέσο όρο των ατόμων της ίδιας ηλικίας και βασικά έχει να κάνει με τον δείκτη νοημοσύνης, με το IQ. Οι περισσότερες περιπτώσεις τώρα, γιατί έχουμε 5 κατηγορίες όπως βλέπετε εδώ, οι περισσότερες περιπτώσεις όμως που έχουμε περιπτώσεις αγνοωμένων ατόμων αφορούν στις δύο τελευταίες κατηγορίες, τη σοβαρή νοητική στέρηση, με δείκτη νοημοσύνης 20-35 και βαριά νοητική στέρηση, που συνήθως βέβαια εδώ πέρα υπάρχουν και άλλες σοβαρές παθήσεις του κεντρικού νευρικού συστήματος και αναπηρίες, που είναι κάτω του 20. Και είναι άτομα πλήρως εξαρτημένα από άλλους, με σοβαρά προβλήματα ή πλήρης αδυναμία επικοινωνίας και αυτοεξυπηρέτησης, που είναι και τα πιο έτσι extreme καταστάσεις και το μεγαλύτερο alert. Τα παιδιά με νοητική στέρηση, λοιπόν, πάλι είναι σως. Εντάξει, δεν θα πούμε εδώ πέρα τι σημαίνει νοητική στέρηση και τι παρουσιάζουν τα χαρακτηριστικά, τα γνωρίζετε. Εδώ πέρα είναι πάλι κάποιες οδηγίες για την ομάδα. Θα κρατήσουμε τώρα ότι συνήθως η συναισθηματική υπερφόρτωση τους οδηγεί σε φυγές, με παράδειγμα ότι ξέρω άτομα με νοητική στέρηση που θα μπορούσε να βρίσκεται. Ένα άτομο με νοητική στέρηση απασχολείται δημιουργικά σε μία δομή. Ξαφνικά μπορεί να ανοίξει την πόρτα, να σηκωθεί, να φύγει, να αρχίσει να περπατάει, γιατί ένιωσε μία έντονη επιθυμία να δει τη μαμά του, τον μπαμπά του ή κάποιο άλλο μέλος της οικογένειας ή ακόμα και έναν φίλο. Επειδή όμως δεν έχουν την ικανότητα του προσανατολισμού, στις δύο ειδικά τελευταίες κατηγορίες δεν μετακινούνται μόνοι τους, απλά δεν ξέρουν πού να πάνε. Και είναι αυτό που πολύ λαϊκά θα λέγαμε, η έκφραση που μπορεί να την έχουμε χρησιμοποιήσει σε άλλες περιπτώσεις, κοίτα αυτόν εδώ πέρα κυκλοφορεί σαν χαμένος. Δηλαδή μπορεί να δούμε έναν άνθρωπο απλά να περπατάει στον ίδιο δρόμο, πάνω κάτω και να κοιτάζει δεξιά-αριστερά, αυτό που λέμε κοίτα είμαι χαμένος, γιατί δεν μπορεί να προσανατολιστεί και δεν έχει ένα σχέδιο στο μυαλό, δεν έχει μια διαδρομή.
Αυτό σημαίνει ότι αν ξεκινήσουν άμεσα οι έρευνες, η ακτίνα δράσης είναι πάρα πολύ μικρή. Λοιπόν, το 35% των περιπτώσεων, τώρα εδώ πέρα βλέπουμε ένα πίνακα 3-65 ετών, αλλά το 35% των περιπτώσεων εξαφανίσεων σε αυτό το πίνακα αφορά την ηλικιακή ομάδα 3-14 ετών. 68% λοιπόν κινήθηκε με τα πόδια, λοιπόν, και βλέπουμε ότι κατευθείαν το 40% εντοπίστηκε σε λιγότερο από χιλιόμετρο μέσα στις 3 πρώτες ώρες. Ενώ το 80% εντοπίζεται μέσα στο πρώτο 24ωρο, γενικά σε μια μικρή ακτίνα. Μπορεί να φαίνεται περίεργο, γιατί το είδαμε και σε προηγούμενους πίνακες, ότι, συγγνώμη τώρα, ψάχνουμε δηλαδή 24 ώρες. Εντάξει, δεν ξεκινήσαμε από την αρχή. Ψάχνουμε 16 ώρες περίπου, ψάχνουμε 20 ώρες, 18 ώρες. Είναι μέσα σε μια ακτίνα 3,5 χιλιόμετρων και δεν τον βρίσκουμε άμεσα. Αυτό συμβαίνει και το έχουμε δει και εδώ πέρα είχαμε και μια κατάσταση και στην Κρήτη πριν 2 χρόνια. Αν θυμούνται τώρα από την γραμμή όποιοι είχαν ασχοληθεί, έναν 25χρονο, το θυμάστε, στο Ηράκλειο. Ναι, ναι. Ωραία. Ναι. Αυτόν τον ψάχναμε 3 μέρες. Mm. Και τον ψάχναμε 3 μέρες γιατί ακολουθούσε συνέχεια μια κυκλική διαδρομή. Οι σκύλοι ήταν από πίσω του, 3 σκυλιά είχαν την οσμή του. Τον ακολουθούσαν, μας δίναν ενδείξεις. Απλά έκανε μια τεράστια κυκλική διαδρομή που ήταν συνολική απόσταση γύρω στα 5-5,5 χιλιόμετρα γύρω από το χωριό του μέσα σε χωματόδρομους. Λοιπόν, και όσο προχωρούσαμε εμείς, τόσο προχωρούσε και αυτός. Δηλαδή, σχεδόν παίζαμε κυνηγητό. Και τελικά εντοπίστηκε επειδή τραυματίστηκε, έπεσε κάπου και κάποια στιγμή ακούστηκαν κάποιες φωνές και τον εντοπίσαμε. Επίσης και αυτόν που ψάχναμε τώρα, τον Βρετανό επίκο πακιστανικής καταγωγής. Όπως και αυτός, Το ναι. ψάχναμε 3 μέρες. Όπως και αυτός. Ο οποίος και αυτός τον ψάχναμε και τον ψάχναν γενικά 3 μέρες. Λοιπόν, και τελικά σε ευθεία απόσταση από το σπίτι που μένανε, στην οδό που εντοπίστηκε, σε ευθεία απόσταση ήταν 3.700 μέτρα. Παρόλο που είχαν περάσει λοιπόν όμως 3-24 ώρα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η απόσταση γενικά δεν είναι πολύ μεγάλη για αυτά τα άτομα. Ακόμα και όταν περνάει ο χρόνος, εφόσον βέβαια κινούνται με τα πόδια, γιατί αν για κάποιο λόγο καταφέρουν και μπουν σε κάποιο μέσο, εκεί πέρα ναι, έχουν φύγει τελείως. Το 35% μεγαλύτερο ποσοστό είναι μόνοι τους. Και γενικά βλέπουμε ότι αν προσθέσουμε το 38% και το 26% απλά κυκλοφορούν στους δρόμους. Δεν έχουν κάποιο σχέδιο δηλαδή στο μυαλό τους. Το ίδιο συμβαίνει και στις γυναίκες, με μικρότερη πάλι απόσταση στις γυναίκες. Απλά εδώ πέρα τώρα στις γυναίκες έχουμε μια ιδιαιτερότητα. Αν δείτε στους άντρες, οι άντρες δεν χρησιμοποιούν καθόλου οχήματα, ιδιωτικό όχημα, δεν θα μπουν δηλαδή να οδηγήσουν, δεν έχουν και τη δυνατότητα, δεν θα επιβιβαστούν σε όχημα κάποιου τρίτου. Λοιπόν, οι γυναίκες όμως θα δείξουν μεγαλύτερη εμπιστοσύνη και ένα 4% μπορεί και να επιβιβαστεί σε κάποιο γεωταχή. Είτε γνωστού φίλου, είτε και αγνώστου. Αυτό λοιπόν έχει σαν αποτέλεσμα να αργεί πάρα πολύ, να αργεί περισσότερο εντοπισμός. Δηλαδή εκεί πέρα που το 80% το εντοπίζαμε στο πρώτο 24 ώρες, στις 17 ώρες, εδώ πέρα έχουμε στις 45 ώρες ή και παραπάνω. Και αυξάνει πάρα πολύ και η απόσταση. Σύνδρομο Down. Εδώ πέρα έχουμε και κάποια από τα βασικά χαρακτηριστικά, πώς αναγνωρίζουμε οπτικά ένα άτομο με σύνδρομο Down, και αυτά περισσότερο είναι στοιχεία που εμείς τα λέμε στην ομάδα, οπότε δεν χρειάζεται να μείνουμε και εδώ. Γνωρίζουμε πώς οπτικά μπορούμε να αναγνωρίσουμε ένα τέτοιο άτομο. Τα βασικά χαρακτηριστικά είναι το επιδομένο πρόσωπο και η μύτη, επιπλέον δέρμα, ένα φούσκωμα στο πίσω μέρος του λαιμού βλέπουμε, μάτια που κλείνουν προς τα πάνω και το χαρακτηριστικό αυτό το βλέμμα. Κοντά χέρια σε σχέση με το πώς θα έπρεπε να είναι τα χέρια με βάση το σωματότυπο. Τάση για παχυσαρκία. Τα περισσότερα άτομα με σύνδρομο Down είναι παχύσαρκα. Σε αρκετές περιπτώσεις το στόμα μένει ανοιχτό με τη γλώσσα να προβάλλει έξω από τα δόντια και έχουμε και διαταραχές στο σχήμα των δοντιών. Είναι τα βασικά οπτικά χαρακτηριστικά.
Τα άτομα λοιπόν με σύνδρομο Down που μεγαλώνουν σε κατάλληλο περιβάλλον συνήθως είναι πολύ φιλικά και δεν φοβούνται να προσεγγίσουν τους ξένους. Αυτό σημαίνει ότι ένα τέτοιο άτομο που μπορεί να προσανατολιστεί μπορεί να θελήσει από μόνο του να εμπλακεί και να μπει μέσα σε μια παρέα, να προσεγγίσει ανθρώπους. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχουμε και την ιδιαιτερότητα ότι είναι εύκολα αναγνωρίσιμα, επειδή οπτικά καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για ένα άτομο με σύνδρομο Down. Οπότε αν κυκλοφορήσει μία αφίσα, ένα Amber Alert ή ένα Missing Alert με την φωτογραφία, και επειδή τα συγκεκριμένα άτομα δεν φοβούνται να προσεγγίσουν ξένους και δεν θα κρυφτούν, γίνεται πολύ πιο εύκολο, γίνεται πολύ πιο πολύτιμο, είναι πιο αποτελεσματικό ίσως και το alert εδώ, η δημοσιότητα. Επίσης, σημαντική πληροφορία. Επειδή αισθάνονται συχνά την επιθυμία να τρώνε και να πίνουν, πιο συχνά δηλαδή από ότι ένας άλλος άνθρωπος, αυτό σημαίνει ότι θα προσπαθήσουν να βρουν τροφή και θα κατευθυνθούν σε τέτοια μέρη. Δηλαδή, μπορεί να πάρουμε πληροφορίες από τον περιπτερά που πήγε το τάδε άτομο και ζήτησε νερό, αναψυκτικό, σοκολάτα ή οτιδήποτε άλλο, από ένα σούπερ μάρκετ, από ένα σουβλατζίδικο, από ένα εστιατόριο. Το 53% λοιπόν, μάλλον εδώ πέρα έχουμε πίνακα 4-43 ετών, με το 74% να αφορά άντρες, και έχουμε το 53% που κινήθηκε με τα πόδια. Βλέπουμε ότι και εδώ πέρα η απόσταση είναι πάρα πολύ μικρή. Δηλαδή εντοπισμό έχουμε στο 80% μέσα στις 3 πρώτες ώρες, σε μια ακτίνα λιγότερη από 2 χιλιόμετρα. Με εξαίρεση πάλι έτσι τα μέσα μεταφοράς. Λοιπόν, και κλείνουμε με τις ειδικές κατηγορίες που είναι σχετικές με τις δραστηριότητες στην Ύπαιθρο. Αν δεν έχετε ερωτήσεις από τα προηγούμενα. Εκδρομής και πεζοπόροι. Βασικά χαρακτηριστικά εδώ. Γενικά αυτοί οι άνθρωποι παραμένουν σε μονοπάτια και έχουν κάποιο προορισμό στο μυαλό τους. Έχουν προβλήματα στον προσανατολισμό και συνήθως αυτά προκύπτουν όταν αλλάζουν οι συνθήκες στο μονοπάτι ή το μονοπάτι γίνεται δυσδιάκριτο. Συχνά τώρα στις ομάδες αυτών των εκδρομένων πεζοπόρων τα άτομα δεν έχουν τα ίδια προσόντα. Κάποιοι τρέχουν πιο γρήγορα, κάποιοι είναι πιο δυνατοί, είναι πιο αθλητικοί. Οπότε κάποιος μπορεί να μείνει πίσω, αποπροσανατολίζεται και τελικά χάνεται. Εξαρτιόνται πολύ από πινακίδες και μονοπάτια και γενικότερα στην Ελλάδα έχουμε ένα θέμα με τις πινακίδες και τα μονοπάτια. Να μην μιλήσω για την Κρήτη τώρα που είναι όλα πυροβολημένα, όλες οι πινακίδες πυροβολημένες. Και θα δούμε ότι στο μεγαλύτερο ποσοστό, όσο αντιλαμβάνονται ότι έχουν χαθεί, δεν απομακρύνονται περισσότερο από 2 χιλιόμετρα από το PLS. Εδώ πέρα το PLS τώρα μπορεί να είναι το τελευταίο σημείο που ο ίδιος ο αγνοούμενος γνώριζε πού ήτανε, ή PLS θα μπορούσε να ήταν το τελευταίο σημείο που η ομάδα, αν πρόκειται για μια ομάδα εκδρομέων, θυμάται ότι ήταν μαζί τους αυτός ο άνθρωπος. Το 60% τώρα όσων ανθρώπων μένουν μόνοι τους αποπροσανατολισμένοι, γιατί αυτό σημαίνει ότι έχει χαθεί ένας πεζοπόρος, θα επιλέξει να κινηθεί κατηφορικά. Ενώ το 30% θα επιλέξει να κινηθεί και κατά τη διάρκεια της νύχτας. Είτε κινηθεί κατηφορικά, είτε κινηθούν ανηφορικά το 40%, είτε κινηθούν κατά τη διάρκεια της νύχτας. Επειδή είναι τέτοιο το ανάγλυφο στην χώρα μας, έχουμε βέβαια πολλά βουνά, αλλά έχουμε ένα οπτικό πεδίο και μπορούμε να δούμε απέναντι ένα χωριό, μπορούμε να δούμε απέναντι έστω και σε μεγάλη απόσταση έναν αυτοκινητόδρομο. Μπορεί το βράδυ να δούμε φώτα. Συνήθως θα επιλέξουν μία ευθεία προς το χωριό, την πόλη, τον αυτοκινητόδρομο, τα φώτα προς κάτι που δείχνει πολιτισμό. Θα προσπαθήσουν να πάνε δηλαδή προς τα εκεί. Για αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν υπολογίζουμε μία μέση ταχύτητα περπατήματος 3,5 χιλιόμετρα περίπου την ώρα, οπότε πολύ εύκολα μπορούμε να βγάλουμε και μία πρώτη ακτίνα έρευνας, αν συνδυάσουμε όλα αυτά. Δηλαδή τι ώρα τον είδα την τελευταία φορά? Τον είδα με 4 ώρα το μεσημέρι. Φτάσαμε στο Ξέφωτο, τώρα είναι 6 ώρα. Πόσο μακριά μπορεί να έχει πάει? 6 χιλιόμετρα. Έτσι, κατευθείαν λοιπόν βγάζουμε μια πρώτη περιοχή αναζήτησης. Έχουμε στο μυαλό μας ότι στο μεγαλύτερο ποσοστό δεν θα απομακρυνθούν περισσότερο από 2 χιλιόμετρα, οπότε είναι σχετικά εύκολος ο εντοπισμός τους. Εδώ πέρα τώρα θα δούμε κάποια άλλα στοιχεία. Ο αριστερός ο πίνακας
έχει καταγεγραμμένες 2.248 περιπτώσεις σε Ευρώπη, Καναδά, Αμερική και Αυστραλία, με το 68% να έχουν αποπροσανατολιστεί και το 16% να έχουν βγει απλά εκτός προγράμματος. Αυτό τι σημαίνει? Ότι είχαν σκοπό να κάνουν μια διαδρομή και να περπατήσουν, να φτάσουν τέλος πάντων στον προορισμό τους πριν βραδιάσει, κάπου μείναν πίσω, βράδιασε, οπότε εκεί πέρα θεωρούνται πλέον αγνοούμενοι και δεν ξέρουν πού να πάνε. Το 78% στο μεσαίο πίνακα βλέπουμε ότι δεν έχει τραυματιστεί κατά τη διάρκεια που παραμένει εξαφανισμένος, αλλά έχουμε ένα ποσοστό πάνω από 20% που κάποιοι έχουν τραυματιστεί και κάποιοι έχουν τραυματιστεί και θανάσιμα. Στα ποσοστά επιβίωσης τώρα, γιατί μιλάμε για ύπαιθρο, στα ποσοστά επιβίωσης, όσοι εντοπιστούν τις πρώτες 24 ώρες, στο 97% θα εντοπιστούν ζωντανοί. Μετά τις 24 ώρες και όσο περνάει ο χρόνος, βλέπουμε ότι το ποσοστό επιβίωσης πέφτει δραματικά. Έτσι, έχουμε δηλαδή περίπου 20% κάτω για κάθε 24ωρο που περνάει. Επειδή αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι προετοιμασμένοι και δεν έχουν την ικανότητα να επιβιώσουν σε αυτό το περιβάλλον. Πήγανε για μία μονοήμερη ή διήμερη εκδρομή, οπότε αυτό είναι και το όριό τους. Και βέβαια εξαρτάται πάρα πολύ και από τις καιρικές συνθήκες. Ορειβάτες. Εδώ πέρα είναι πολύ ιδιαίτερη κατηγορία, γιατί εδώ πέρα μιλάμε για τον επαγγελματία πλέον πεζοπόρο. Και αυτοί χάνονται. Και αυτοί δηλαδή μπορούν να αποπροσανατολιστούν. Αλλά εδώ πέρα τα πιο συχνά αίτια είναι οι τραυματισμοί, η μη τήρηση χρονοδιαγράμματος και ο εγκλωβισμός τους λόγω ακραίας επιδείνωσης του καιρού και μη δυνατότητα επικοινωνίας και κλήσης βοήθειας. Έχουμε βέβαια και μία... λέει, οι πτώσεις από ύψος και η υποθερμία είναι από τα βασικά αίτια που οδηγούν στο θάνατο. Θα μπορούσαμε τώρα στην Ελλάδα να βγάλουμε και μία ενδιάμεση κατηγορία ανάμεσα από τους πεζοπόρους και τους ορειβάτες και να βάλουμε το wannabe ορειβάτης ή νομίζω ότι είμαι ορειβάτης. Για παράδειγμα, τον Ιανουάριο, αν θυμάστε, που σκοτώθηκε ο 20χρονος εδώ πέρα στην Κρήτη στον Ψιλορίτη, ο 22χρονος. Θυμάστε που είχαν εξαφανιστεί 2 22χρονοι από μια μεγάλη παρέα που είχε πάει να ανέβει το βουνό τον Ιανουάριο, 8 Ιανουαρίου αν θυμάμαι καλά ήτανε, και τελικά το ένα το παιδί εντοπίστηκε νεκρό μετά από πτώση από ύψος. Αυτοί όμως δεν ήταν ορειβάτες. Αυτά τα παιδιά νόμιζαν ότι ήταν ορειβάτες. Γιατί πήγανε να ανέβουν σε ένα πολύ επικίνδυνο βουνό, σε μια πλαγιά που η υψομετρική διαφορά είναι 800 μέτρα, παγωμένοι. Όταν λέμε παγωμένοι, εννοούμε πάγος. Και πήγαν να ανέβουν με το τζιν παντελόνι και με απλό ορειβατικό μποτάκι, χωρίς εξοπλισμό και χωρίς εκπαίδευση. Οπότε δεν είναι ορειβάτες, ήταν πεζοπόροι που νόμιζαν ότι ήταν ορειβάτες. Και εννοείται βέβαια για τέτοιες αποστολές έρευνας διάσωσης χρειάζονται άτομα με εμπειρία, κατάλληλο εξοπλισμό και εξειδικευμένη εκπαίδευση στην ορεινή διάσωση, γιατί είναι πάρα πολύ επικίνδυνες αποστολές. Μπορεί να είχαν δέπη. Πολύ πιθανό. Πολύ πιθανό. Ναι, όχι. Πέρα από το... ναι, ένα άτομο με δέπη θα μπορούσε να μην δώσει σημασία σε αυτά που είπα εγώ πριν και να πει όχι, μπορώ, θα πάω να το κάνω. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα στα στατιστικά ότι το 39% απλά ξέφυγε εκτός προγράμματος στους ορειβάτες. Το 75% δεν τραυματίστηκε κατά τη διάρκεια που ήταν εξαφανισμένοι και έχουμε και ένα 25% που τραυματίστηκε και κάποιοι τραυματίστηκαν και θανάσιμα. Εδώ πέρα λοιπόν τώρα έχουμε μια ιδιαιτερότητα στα ποσοστά επιβίωσης. Βλέπουμε ότι όσοι εντοπίστηκαν τις πρώτες 24 ώρες, το 92% εντοπίστηκαν ζωντανοί. Έχουμε τα επόμενα 2-24 ώρα που πέφτει το ποσοστό επιβίωσης και μετά μας λένε τα στατιστικά, τα στοιχεία, ότι όσοι εντοπίστηκαν ακόμα και μετά από 72 και 96 ώρες, 100% ήταν ζωντανοί. Αυτό λοιπόν γιατί συμβαίνει? Γιατί το 82 και το 83% που βλέπουμε στο μεταξύ 24 και 48 ωρών αφορούν αυτούς που τραυματίστηκαν. Αφορούν δηλαδή το 25% των περιπτώσεων που τραυματίστηκαν και κάποιοι υπέκυψαν στον τραυματισμό τους το δεύτερο 24ωρο. Όσοι όμως δεν έχουν τραυματιστεί, επειδή είναι ορειβάτες και γνωρίζουν,
έχουν τη δυνατότητα απλά να παραμείνουν εκεί πέρα εγκλωβισμένοι μέχρι να δεχτούν τη βοήθεια, χωρίς να κινδυνεύει η ζωή τους. Κυνηγοί, αρκετά περιστατικά κάθε χρόνο στην Ελλάδα, δεν θα το ονομάσουμε έτσι αγνοούμενος, εξαφανισμένος. Συνήθως έχουμε ατυχήματα εδώ και συνήθως ο ένας πυροβολεί τον άλλον. Έτσι. Γενικά το προφίλ του κυνηγού μας λέει ότι εστιάζουν την προσοχή τους περισσότερο στο θύραμα παρά στην διαδρομή. Το ίδιο ισχύει και με ψαράδες και σε γλυκά νερά. Έχουμε και τέτοιες περιπτώσεις στην Ελλάδα. Συχνά παρασύρονται σε επικίνδυνες διαδρομές ή με πυκνή βλάστηση, χωρίς να δίνουν ιδιαίτερη προσοχή για το αν θα εξαντληθούν ή θα χάσουν τον δρόμο τους και οπωσδήποτε δεν είναι προετοιμασμένοι για απότομη επιδείνωση του καιρού. Έχουμε πολύ λοιπόν συχνά ατυχήματα λόγω αδεξιότητας ή απειρίας του κυνηγού τόσο στην κίνηση στην ύπαιθρο όσο και στη χρήση του όπλου. Και αυτό συμβαίνει γιατί έχουμε παραβίαση των κανόνων ασφαλούς μεταφοράς και φύλαξης του όπλου και λανθασμένη κρίση του κυνηγού. Λανθασμένη αναγνώριση του στόχου δηλαδή, του περιβάλλοντος, και επειδή δεν φορούν τα πορτοκαλί ρούχα που πρέπει να φοράνε για να φαίνεται, καταλήγουμε ο ένας να πυροβολεί τον άλλον. Τελευταία φορά που έγινε ένα τέτοιο περιστατικό, νομίζω ήταν στην προηγούμενη κυνηγητική περίοδο που είχαμε έναν νεκρό κυνηγό. Και εδώ πέρα βλέπουμε ότι το 70% χάνεται, δεν ξέρουν πού βρίσκονται και ένα 22% βγαίνει εκτός προγράμματος. Ένα 10% συνολικά βλέπουμε ότι τραυματίζεται, αλλά αυτό το 10% είναι υπέρ αρκετό για να ρίξει τα ποσοστά επιβίωσης μετά το πρώτο 24ωρο, αρχίζουν και πέφτουν 30% για κάθε 24ωρο που περνάει. Έτσι, δηλαδή φτάνουμε ότι μετά τις 72 ώρες το 50-50 είναι να τον βρούμε ζωντανό ή νεκρό. Κλασική Ελληνίδα γιαγιά που μαζεύει χόρτα. Αρκετές τέτοιες περιπτώσεις, ειδικά στην επαρχία. Συνήθως λοιπόν αυτά τα άτομα είτε είναι μεγάλης ηλικίας είτε είναι μικρότερης ηλικίας και είναι συλλέκτες, χόρτα, μανιτάρια κτλ. Συνήθως παραμένουν σε μια περιοχή, δεν παίρνουν μαζί τους προμήθειες, δεν είναι προετοιμασμένοι για τον καιρό. Η προσοχή τους, επειδή είναι στραμμένη στο έδαφος, υπάρχει κίνδυνος να τραυματιστούν, να εγκλωβιστούν. Επιλέγουν περιοχές με πυκνή βλάστηση και όχι μακριά από το σπίτι τους ή από κατοικημένες περιοχές από το χωριό τους. Αν συνειδητοποιήσουν ότι έχουν χαθεί, θα προσπαθήσουν να επιστρέψουν σε γνωστή τοποθεσία και συνήθως το καταφέρνουν. Εδώ πέρα λοιπόν απαραίτητα πληροφορίες για τις περιοχές ενδιαφέροντος. Δηλαδή, θα μας πάρουν τηλέφωνο και θα μας πούνε: έφυγε ο σύζυγός μου και πήγε με το γιο μου για μανιτάρια. Δεν ξέρω πού πήγανε όμως να μαζέψουν. Ή έφυγε η μάνα μου και πήγε για χόρτα. Εκεί πέρα λοιπόν θα πρέπει να ρωτήσουμε τους κατάλληλους ανθρώπους, τους κατάλληλους φορείς, γιατί είναι συγκεκριμένες οι περιοχές. Δηλαδή, από το τάδε χωριό, πού πηγαίνετε ρε παιδιά εδώ πέρα να μαζέψετε χόρτα εσείς? Εκεί πηγαίνουμε. Ωραία. Σε αυτή την περιοχή, όταν έρχεται κόσμος για να κάνει κυνήγι μανιταριού, πού πηγαίνουνε? Σε αυτή την περιοχή πηγαίνουνε. Είναι λοιπόν βασικές πληροφορίες για να πάρουμε. Και ανάλογα με την ηλικία εδώ πέρα, μπορούμε να συνδέσουμε και τα χαρακτηριστικά από την κατηγορία ηλικιωμένη άνοια. Και εδώ έχουμε το ποσοστό επιβίωσης να πέφτει πάρα πολύ. Έχει να κάνει και με την ηλικία, παρόλο που δεν έχουμε πολλούς τραυματισμούς, δηλαδή βλέπουμε ένα 7% ότι μπορεί να έχουν τραυματιστεί. Το 81% λοιπόν χάνεται και το 9% βγαίνει εκτός προγράμματος. Μέσα στις πρώτες 24 ώρες το 99% είναι να τους βρούμε ζωντανούς. Μετά τις 24 πρώτες ώρες πάει στο δεύτερο 24 88% και μετά πέφτει κατευθείαν στο 56%. 40-25. Μετά από 4 μέρες δηλαδή, το πιο πιθανό είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θα εντοπιστούν ζωντανοί. Απορίες?